Ο ουρανός γίνεται φωτεινός και αναβλύζει μια μαγευτική ηρεμία που σε βυθίζει αργά σε έναν άλλο κόσμο, ονειρικό, γαληνεμένο. Καθώς η μέρα έρχεται και παίρνει τη θέση της στο θρόνο που μόλις λίγο πριν άφησε ελεύθερο η νύχτα. Ο ήλιος ξεκινά για μια βόλτα στα βουνά και η φύση ξυπνά μέσα από τα κουτσομπολιά που κάνουν οι πουλιες στα κλαριά. Περίβλεπτος, ένα χωριό που παρασύρει τις αισθήσεις σου ανεβαίνοντάς το, δημιουργώντας αναμνήσεις ξεχωριστές. Εκεί θα δεις πρόσωπα γνώριμα, θα νιώσεις τους φιλικούς χαιρετισμούς. Εκεί σταματήσαμε ψηλά στο Μιτσικέλι, για μια ευχή, μια προσευχή, ένα κερί στη χάρη της Παναγιάς, στο μοναστήρι της Στούπαινα. Ήπειρος, Γιάννενα, πανέμορφα μέρη. Ανεβήκαμε στην Περίβλεπτο, ένα χωριό 12 χιλιόμετρα έξω από τα Γιάννενα. Πάνω από την Περίβλεπτο υπάρχει ένα ωραίο μοναστήρι. Είναι η Παναγιά η Στούπαινα. Έχουμε μια πολύ όμορφη απογείωση εδώ πέρα. Στα 550 μέτρα περίπου από το επίπεδο της προσγείωσης, πάνω από την προσγείωση μάλλον, 1000 μέτρα από τη θάλασσα κοντά. Πολύ όμορφο μέρος. Είναι ακριβώς στη μέση του βουνού Μιτσικελίου. Πετάμε σχεδόν όλο το χρόνο. Πετάμε προς τα Γιάννενα, προς τα Ζαγοροχώρια, προσγειωνόμαστε και με τη δύση του ηλίου ερχόμαστε πάλι πίσω και με το καφεδάκι μας απολαμβάνουμε τη θέα, το ηλιοβασίλεμα, γιατί βλέπει δυτικά, νοτιοδυτικά το σημείο, σε μια πάρα πολύ όμορφη περιοχή που μόνο από εδώ μπορεί να καταλάβει κάποιος την αξία της. Ένα μέρος γεμάτο μαγεία, γεμάτο κατάνοιξη και ομορφιά. Θέα πανοραμική, υπέροχη. Όμορφο αλλά γύρω. Ένας ουρανός γεμάτος χρώματα και λουλούδια όλων των ειδών. Και νερό τρεχούμενο να βγαίνει από τη γη. Χώροι γεμάτη θεϊκή ενέργεια και σιωπή που προσεύχεται. Χώροι γεμάτη εικόνες Αγίων προσώπων και αγγέλων. Και το καμπαναριό στέκει αγέροχο σε θύελλες στους κεραυνούς και τις καταιγίδες. Κανένα στοιχείο της φύσης δεν το δάμασε, δεν φθήρεται, δεν αγγίζεται,
δεν νικέται. Το μοναστήρι έχει κηρυχθεί ιστορικό διατηρητέο μεταβυζαντινό μνημείο με απόφαση της κυβέρνησης της ελληνικής κυβέρνησης, έχει δημοσιευτεί στο φύλλο εφημερίδων κυβερνήσεως. Έχουν γράψει κάποιοι ερευνητές στα υπηρώτικα χρονικά, οι οποίοι μέσα σε όλα αυτά αναφέρουν ότι για το μοναστήρι μας είναι όχι μοναδικό, ένα από τα 3-4 μοναστήρια στον βαλκανικό χώρο, το οποίο έχει 4 φουρνικά, δηλαδή 4 τρούλους. Δεν είναι εξωτερικοί αναφέρονται, είναι εσωτερικοί. Σε όλη μας την προσπάθεια αναστήλωσης και δημιουργίας ξανά του μοναστηριού μέχρι εδώ που φτάσαμε με αυτή την κατάσταση, έχουμε την αμέριστο συμπαράσταση από τον κύριο Περιφερειάρχη και από τους περιφερειακούς συμβούλους της Περιφέρειας Υπήρου. Αρχικά το μοναστήρι ήταν χτισμένο κάτω στη θέση Πηγαδούλια, πάνω από το χωριό Περίβλητο που είμαστε σήμερα, εκεί πέρα. Αλλά επειδή μεταφέρθηκε το χωριό γύρω-γύρω από το μοναστήρι και επειδή δεν συνάδει προς τα ήθη των μοναχών το μοναστήρι να είναι μέσα στο χωριό, έφυγε και ήρθε εδώ, κατάλληλος διότι βρήκανε την εικόνα της Παναγίας εδώ στο χώρο αυτό, βρήκανε το καντήλι της Παναγίας αυτό εδώ το σημείο και ήρθαν οι καλόγεροι και το φτιάξαν εδώ πέρα. Μέχρι το 1945, από τότε, μέχρι εκείνη την εποχή, το μοναστήρι αριθμούσε 50 τουλάχιστον καλογύρους. Είχε 1500 αγιδοπρόβατα, είχε 200 κυψέλες μελίσσα και πάρα πολλά άλλα πράγματα και το μισό χωριό σαν ιδιοκτησία ήταν η ιδιοκτησία του χωριού. Με τα λεφτά του το μοναστήρι εκείνη την εποχή, τουλάχιστον έτσι όπως μας είπαν οι παλιοί, πλήρωνε τους δασκάλους των γύρω χωριών για να μαθαίνουν τα παιδάκια γράμματα. Εδώ λειτουργούσε σαν κρυφό σχολείο, αλλά όπως μας έλεγε ο μακαριστός Πάτερ Απόστολος Τραχανάς, εδώ έστελνε ο Τζοχατζάρης που υπήρχε στην Κρανούλα το παιδί του να μάθει εδώ πέρα γράμματα από τον ηγούμενο του μοναστηριού. Δεν σταμάτησε εκεί το μοναστήρι. Το 1940-45 προσέφερε τις υπηρεσίες του στα αντάρτικα σώματα που υπήρχαν τότε, πολεμώντας τον κατακτητή που είχε εισβάλει στην πατρίδα μας, και αυτό το πλήρωσε γιατί οι κατακτητές ανεβήκαν εδώ πάνω ψηλά στο μοναστήρι, καταστρέψανε όλα τα παραρτήματα της Μονής, δεν αφήσανε τίποτε όρθιο, εκτός από το καθολικό, το οποίο διασώθηκε με ορισμένες μέσα φθορές τις οποίες κάνανε, γράφοντας πάνω στις τοιχογραφίες, βγάζοντας τα μάτια του Χριστού και της Παναγίας και κάποιων άλλων Αγίων. Ήταν, ας πούμε, μια κατάσταση στην οποία το μοναστήρι πέρασε και έκτοτε άρχισε να παρακμάζει, μέχρι που φτάσαμε σε κάποιο σημείο ώστε να μπούμε σε κάποια προγράμματα και να μας βοηθήσει το κράτος να προβούμε στην αναστήλωση ώστε να έχουμε ένα σημείο αναφοράς του καθολικού της Μονής και παραπέρα τα υπόλοιπα παραρτήματα που υπάρχουν γύρω-γύρω από το μοναστήρι ώστε να λειτουργήσει πάλι όπως ήταν παλιά. Ξεκινήσαμε όλη αυτή την προσπάθεια με τις ευλογίες του μακαριστού σεβασμιότατου τότε επίσκοπου Ιωαννίνου του κυρίου Θεόκλητου και σήμερα συνεχίζουμε με τις ευλογίες του σεβασμιότατου κυρίου Μάξιμου. Τρέχεις, ανοίγεις τα χέρια και αφήνεσαι στο απόλυτο κενό. Σαν να πλέεις, συγκλονίζεσαι από τη συνειδητοποίηση του μεγαλείου της ζωής, της ύπαρξης, της φύσης, των δυνάμεων. Πετάς ανάμεσα σε χρώματα, χιλιάδες χρώματα. Νιώθεις όλο σου το είναι ελεύθερο να ανασένει βαθιά, τους παλμούς της καρδιάς σου να χτυπάνε γρήγορα, δυνατά. Είσαι επιτέλους ζωντανός. Πλανιέσαι ψηλά, εκεί που αλλιώς δεν θα μπορούσες ποτέ να έχεις φτάσει. Out at the edge
The moonlight reflecting from me.